ξεκίνησε. Γεια σας, Λοιπόν, παιδιά. γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ναι, είμαι η Δέσποινα, από εδώ η Μιχαέλα. Και εγώ είμαι η Μιχαέλα. Ναι, όσοι δεν την ξέρετε, τέλος πάντων, ήμασταν και στο πρώτο θα παίξουμε Brookhaven. 24 ώρες αστυνομική. Θα δουλεύουμε σαν αστυνόμοι. Όχι σαν αστυνόμοι, κανονικά αστυνομικοί. Ναι, απλώς να ξέρετε, πρώτον δεν θέλουμε να δείξουμε κανέναν, απλώς το κάνουμε για πλάκα. Δεύτερον, η Μιχαέλα μπορεί να μην ακούγεται πολλές φορές καλά, γιατί μιλάμε από βιντεοκλήση, να ξέρετε. Σωστά. Αν μιλάγαμε από το Snapchat θα ακουγόμασταν πιο καλά, πιστεύω. Ναι, τώρα μιλάμε από Viber, επειδή μπήκαν και οι άλλοι μας φίλοι, αλλά τους είπαμε να βγούνε γιατί δεν θα παίξουν αυτές. Ναι, λοιπόν, και έχουμε βάλει φούντο το helicopter. Ωραία. Και στο πριν κάτι να κάνατε. Είχαμε πολλά κινητό. Είχαμε πάει σε έναν κύριο που μας είχε καλέσει. Ναι. Και ήθελε να βρούμε το παιδί. Δεν το βρήκαμε ποτέ. Δεν το βρήκαμε, γιατί μετά η Μιχαέλα σε ένα σημείο βγήκε στο παιχνίδι, αλλά πήγα και του είπα του τύπου ότι δεν το βρήκαμε. Τέλος πάντων. Μιχαέλα, είναι 12 το πρωί, πάμε στο σπίτι μας. Στο μεταξύ δεν έχουμε χτίσει καν σπίτι. Έπρεπε να κάνω part αυτό με την Ειρήνη που τσακωνόμασταν, αλλά δεν το έβγαλα. Λοιπόν, θα σας πούμε λίγο την ιστορία. Χτες παίξαμε το απόγευμα μαζί με τη Μιχαέλα στο Roblox και μπήκε... Ναι, και ένας μαθητής μας, τον Κώστα, που δεν ξέρω αν πρόκειται να μπει ποτέ να παίξει και να το γνωρίσετε. Ναι, Πράκτορ 3 μηδενικά, μπορείτε να πάτε να το κάνετε εγγραφή, κάντε και σε μένα. Ναι. Χτίζω. Και με την Ειρήνη, τέλος πάντων, την Ειρήνη, η Μιχαέλα κάτι μου λέει, η Ειρήνη της έκανε και τα λοιπά. Και μας λέει πάει γυμνάσιο η τύπησε. Και εγώ της λέω δεν γίνεται να πας γυμνάσιο. Με το μεταξύ, εγώ τη μιλούσα σε ένα μεγαλύτερο και της λέω ότι μίλησε μικρό κρίμα. Ναι, και σε μια φάση είμαι και εγώ με το μέρος της Μιχαέλας και αρχίζουν να φτιζείτε τον καυγά και μετά την κάνει μπαν και η Μιχαέλα βγαίνει και ξαναμπαίνει. Ναι, και πηγαίνω εγώ πάνω και την έκλεψα 3 φορές εγώ και 1 φορά εσύ. Και τέλος πάντων ξεκινήσαμε τον τζακωμό και μετά σε ένα σημείο που είχαμε τελειώσει μας λέει η Σοφία, μου λέει η Ειρήνη, Δεσποινούλα μου τι θέλεις? Και εγώ της λέω τίποτα. Μπορείς να σκάσεις? Και μου λέει όχι. Και της λέω εντάξει, τότε σταμάτα. Και αυτή άρχισε να μας βρίζει στην αρχή, να σας πω την αλήθεια. Κοίτα, τι έπρεπε να σε δείχνω ένα emoji. Κοιτάξτε. Α, κατάλαβα. Είχα λίστεψει πριν την τράπεζα και γι' αυτό είμαι με την κάρτα της τράπεζας, άσχετο είναι αυτό. Εσύ το έκανα. Όχι, εγώ δεν τη λίστεψα, πήγα να δω που είναι ο κλέφτης. Έλεος. Α, ναι. Είχε πάει και προσπαθούσαμε να βρούμε ποιος ήταν, αλλά δεν το βρήκαμε. Σε μια φάση. Έπρεπε αυτό να τις είχες βάλει. Τι είναι αυτό? Είναι... Οκ. Αυτή η ριλήθηκε Snapchat. Το είχα δει ότι το... Αυτό είναι το avatar μου με τα Robux που έχω βάλει, να ξέρετε. Μιχάλα δεν έχει Robux. Δεν είναι και πολύ avatar με Robux. Φοράμε τα ίδια ρούχα, εγώ της είπα που θα βρει αυτή. Can be my mother. Ποιος το είχε γράψει αυτό? Εκεί πάνω, στην πινακίδα. Can you be my mother? No. Ωραία, αυτό είναι το δωμάτιό μου. Ναι, Μιχαέλα, θυμάσαι? Τώρα θα κοιμηθώ. Με την μπανάνα. Ποια μπανάνα? Αυτό. Ναι. Έχουμε ένα περιστατικό που έγινε. Δεν μπορούμε να το πούμε γιατί κάποιοι είστε ακόμα μικροί για να το ακούσετε. Μήπως να κάνω το βίντεο? Όχι, εντάξει. Μην το κάνεις. Θα μας απολύσουν και θα σου σβήσουν και το κανάλι. Sorry. Μιχαέλα. Μπανάνα. Roommate. Μην τη βλέπετε. Έλα.
Ναι, αφού είναι 4 το πρωί. Ναι, ξυπνάμε και καλά. Και πρέπει να πάμε να βάλουμε τα ρούχα και να αλλάξουμε μαλλί. Δεν μπορούμε κάθε μέρα να βρίσκουμε το ίδιο μαλλί. Ναι, μωρέ, πρέπει να πούμε και στο κομμάτι. Λοιπόν, παιδιά, θα πω εγώ μια δικιά μου ιστορία. Πιστεύω είναι για γέλιο τώρα. Είμαι εγώ με τον ξαδερφό μου και ήταν τότε που εγώ δεν είχα ακόμη τα Robux εύκαιρα και ναι. Και είχαμε χτίσει αυτό το σπίτι τώρα που λέμε και μου λέει Δέσποινα, έχει μια μυστική πύλη, έλα πάμε να τη δούμε. Και μου λέει ανέβα πάνω και εγώ ανεβαίνω σε μια φάση και μου λέει έλα εδώ. Και εγώ πέφτω πάνω στο τζάμι και μου λέει δεν το ήξερες. Και εγώ λέω το ήξερα, αλλά εγώ νομίζω κάποια μυστική άλλη πύλη. Και λέω οκ. Εντάξει. Άσχετο. Αυτό. Θέλω να δω. Και πρέπει να φτιάξουμε το που είσαι, να κάνω καινούργιο με skin και πρέπει να φύγουμε. Το skin. Το καινούργιο. Εγώ θα βάλω άλλα μαλλιά. Έχουμε ήδη 6, θα αρχίσουμε στη βάρδιά μας. Έχουμε βάλει. Λάμε τώρα. Α, οκ. Πάω να αλλάξω κι εγώ λίγο μαλάκι. Πάω να βάλω. Άλλαξε τα μαλλιά σου. Πολύ περίεργα αυτά τα μαλλιά. Γιατί ρε, πώς, τι έχω. Έχεις καταλάβει, είσαι μικρούλα ακόμα. Μην σου πω τώρα κάτι και εσένα. Είσαι μικρούλα ακόμα και με περνάς μια μέρα. Ναι, όντως η αλήθεια είναι αυτή, παιδιά, δεν σας το έχω πει. Εγώ με τη Μιχαήλ έχουμε μια μέρα διαφορά, δηλαδή την περνάω για μια μέρα. Εγώ γεννήθηκα 9 Ιουλίου και εγώ γεννήθηκα 8 Ιουλίου. Αυτή είναι η διαφορά μας. ιδιαίτερο, δεν νομίζω να σας νοιάζει πολύ. Ναι, εντάξει, οκ, θα πούν. Οκ, ναι, και εμείς έχουμε... Και εμείς, δηλαδή ήταν... Σε μεταξύ όταν πήγα Σαλαμίνα, ήταν το πρώτο άτομο η Μιχαέλα που γνώρισα. Το πρώτο σου πατά. Και λέω, οκ, τώρα αυτό τι είναι, σύμπτωση, τι φάση. Και ήμουν σε... Εγώ, όταν την πρωτογνώρισα, τη χαιρέτησα, ενώ νόμιζα ότι ήταν μια φίλη μου από το σχολείο. Ναι, όντως, έμοιαζε πολύ με τη Μυρτώ και με μπέρδεψε. Μετά δεν μοιάζει. Εντάξει, οκ. Άλλαξε το παιδί. Άλλαξα, είμαι και με την τσάντα μου στην πλάτη. Πάμε. Και αυτό για τα ακουστικά. Μουσικούλα, εσύ οδηγάς να ξέρεις, όχι Εγώ εγώ. πάρει το αυτοκίνητο έτσι, για να είναι να βάλουμε άλλο ένα να πηγαίνουμε εγώ. Ναι, το άλλο είναι το δικό μου αμάξι, που δεν το έχω βγάλει ακόμα. Ναι, δικό μου. Ενώ αυτό που θα βγάλω εγώ, κατάλαβες, ενώ αυτό το έχεις βγάλει εσύ. Ναι, αλλά θα το δικά σου. Ναι. Κλείνω το πλευρό. Και πρέπει να πάμε στο κοινωνικό τμήμα, γιατί συνήθως τα βράδια μας καλύτερα. Ναι, τα βράδια, τα πρωινά, τότε πρέπει να κοιμόμαστε. Να το ξέρεις. Δηλαδή εμείς Οκ. και κοιτάμε μετά το βλέπουμε και... Ναι, η Μιχαέλα λογικά θα κάτσει εδώ πέρα και εγώ θα πάω στην τράπεζα. Επειδή υπάρχουν πολύ κλαίες, θέλω λίγο να δω... Αν γίνει κάτι. Ναι, εγώ πάω τράπεζα για να... Ένα αυτοκίνητο έχει πιάσει φωτιά. Οκ. Πρέπει να πάμε να κλείσω την αστυνομία. Sorry, κατά λάθος πυροβόλησα, δεν το ήθελα. Ωραία, εγώ πάω... Το αυτοκίνητο που καίγεται. Πάμε λίγο. Για να πάμε το αυτοκίνητο να το κλείσουμε. Μας καλούνε. Καλά, τουλάχιστον αυτοκίνητο μακριά. Ναι, εγώ πάω τράπεζα. Ό,τι χρειαστείς πάρε κλείσει. Θέλω να κάνω το τύπη. Το προσπάω και όχι. Όχι. Έλα πάλι, έκλεψαν την τράπεζα. Την τύχη μου. Την είδα την τύπησα. Ναι, πρέπει να φύγουμε τώρα γιατί έχουμε περιστατικό και γιατί... Τη βρήκα, παιδιά, αυτή έκλεψε τα μάνι. Έλα εδώ. Ωραία, βλέπετε πως τώρα είναι ένα αστυνόμο. Θα ήθελα να γίνει
είσαι αστυνόμιστο που θέλει, παρά κλαις. Ναι, γιατί θα σε πιάσουμε το παρατσάκ. Λοιπόν, την πάω φυλακή. Ναι, γιατί την αφιστά παίρνει. Λοιπόν, ξέρω να πυροβολικό. Έλα εδώ. Και εγώ πρέπει να πάρω τα μάτια τώρα, να τα πάρω τι πρέπει. Και είναι κλεινόμενο το μάτι. Μην είσαι στη φυλακή, Δέσποινα. Όχι, μου ξεφεύγει. Να, εδώ είναι, την κυνηγάω. Βάζεις όπλο και καλά. Ναι, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Έλα, μωρή. Ναι, θα πάρω το όπλο. Έχει χάρη αυτή, οπότε δεν νομίζω να ξέρει το μυστικό. Ωραία, φίλε, έλα εδώ τώρα. Τελείωνα μία ώρα. Τι μπορεί να πάρει. Έλα εδώ. Δεν θέλω εσένα, την τύπησα θέλω. Πάρε το... Είναι πολλά. Όχι, έλα εδώ. Πάρε στράτα. Όχι. Καλά, πάω τράπεζα για όποιον κλέψει. Άτινα, Αθήνα. Τουλάχιστον δεν γίνεται κάτι κακό. Ναι, προς το παρόν είναι λίγο βρετά. Δεν σας κρύβει και κάτι. Πάρω την κάρτα, γιατί οι περισσότεροι έρχονται από το μυστικό, που ξέρουμε όλοι. Κάτσε. Ούτε εσείς μπορείτε να με δείτε αυτή τη στιγμή. Αλλά να ξέρετε τι κάνω. Και γιατί μπορεί να σκαλώσει κάποιος. Κατευθύνσαμε να καλά πάλι να δω τι κάνουμε δεν Κανονικά έπρεπε να... Στη φυλακή αυτή τύπησα. Ναι, κανονικά έπρεπε... Πίσω από τη φυλακή. Κανονικά έπρεπε και εσύ να τραβάς βίντεο για να το βάλουμε μαζί, γιατί τώρα Πώς θα το τραβάω, δεν έχω κάτι. θα μου το έδινε σε μένα και θα το ανέβαζα στο δικό μου. Μου λέει να βγω. Εμένα μου είπε... πίσω. Ναι, ξεκίνα το για να έχουμε και οι δύο το... Εμένα δεν ξέρω... Τι? Δεν θα ακούγομαι εγώ. Πρέπει να βάλω αυτό με την κάμερα. Οκ. Αυτή. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει. Αφού ακούγεσαι από εμένα, δεν πειράζει. Έχω βάλει το εγγραφείο Sony. Δεν ακούγομαι εγώ στο βίντεο. Στο δικό μου. Στο δικό σου, όχι. Στο δικό μου, εντάξει, θα ακούγεσαι. Ναι, ωραία. Παιδιά, να ξέρετε τώρα εγώ με στη εδώ πέρα από ό,τι βλέπετε με αυτή την κλέφτρα που είχε πάει να κλείψει την τράπεζα. Τελειώνει διάστημα, όπως θέλαμε δηλαδή. Ήρθα. Είναι πολύ άσχημα. Αυτή η τύπη είναι εδώ πέρα. Sorry. Άντε με να το πάω ρε. Κουτσί ρε. Έλα. Εντάξει. Ναι. Κλέφτρα μπήκε μέσα, δεν μπορεί να φύγει. Εντάξει, δεν τη βάλαμε στη φυλακή. Κάνει το κόλπο, ρε. Δεν θέλω να κάνει το κόλπο, οπότε θα βάλουμε τα κουτιά. Πού το ξέρει το κόλπο τώρα? Φίλε, πες μου, πού το ξέρει? Ναι, με τέτοια φάτσα, τέτοια ρούχα. Ρε, βγήκε! Πού? Εδώ προσπαθεί να βγει. Πες. Ανεβαίνει εκεί πάνω. Βγήκε! Πού είναι? Βγήκε έξω από το αστυνομικό. Κάτσε, κοιτάω. Στην αστυνομία όλα. Οκ, 2. Καλά, δεν πειράζει. Και πάω να χτίσω λίγο μία το σπίτι μας.
Υιοθέτησα παιδί, να ξέρεις. Οκ. Έρχομαι σπίτι σου. Πού είναι το σπίτι σου? 23. Να το παιδάκι. Να ξέρετε, η Δέσποινα είναι πολύ καλή, απλώς αν δεν ξέρει κάποιους τύπους, τους μπανάρει κάθε φορά. Ναι, γιατί με εκνευρίζουν. Αλλά αυτό το παιδάκι είναι ο καλό, πώς θα το κρατήσει? Θα εξαρτηθεί από αυτό, θα είναι καλό. Δίνω το διάλογο. Δεν παίρνει το... Γιατί τρέχει έτσι? Γιατί ακολουθάει εμένα, ξέρω εγώ. Όχι, γιατί τρέχει και κοίτα πώς τρέχει. Έχει το γοφό του πάνω. Ναι, σαν να κάνει γεύκυρα. Θα αφήσω όλες τις μπαλκονόπορτες ανοιχτές τώρα σιγά. Ωραία, πάμε να δούμε εδώ από εδώ. Είδα σε ένα σπίτι, γιατί λέει κάτω. Εντάξει. Αυτό το σπίτι υιοθετούν παιδιά. Πού? Σε ένα σπίτι και βρήκα κι άλλα παιδιά. Βρήκα και κλαις μαζί. Παιδιά, αυτός φαίνεται για κλαις γιατί το παιδί. Μιχαήλα, το παιδί φεύγει. Δεν με νοιάζει, καλά πάει. Καλά, εντάξει, γεια σου. Τι να σου πεις. Δεν με νοιάζει το παιδάκι, Καλά, είπα γεια σου στο παιδάκι, είπα αντί για γεια. Θυμάσαι αυτή την μεγάλη, έγινε μικρή και είναι εδώ πέρα. Ναι. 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 Α, βρήκα τέλεια ακουστικά. Βρήκα τέλεια ακουστικά. Τέλεια ακουστικά. Ναι, τέλεια, τι να πω. Δεν τα βάζεις πάνω στο παιδί μου, στο κεφάλι. Το βάζεις γύρω στο κεφάλι. Παιδιά, τώρα επειδή εγώ δεν έχω δουλειά, γιατί μας έχω καλέσει ακόμα για κάτι. Ας βάλω κανονικά τα ρούχα. Γιατί δεν έχει άλλη δουλειά τώρα. Ναι, προς το παρόν. Άρα μας καλέσει θα βάλω το άλλο. Κοιτάξτε το σκηνό. Εγώ έχω και το σκιν. Εκεί έχει ένα περίεργο σκηνό. Το outfit που έχουμε για το σχολείο να το κρατήσω. Okay. Άνοιξε μου την πόρτα, ρε. Αφού είμαι έξω από το σπίτι, ρε. Άνοιξε τι. Έλα, μπες. Εδώ πέρα σε αυτό το σπίτι έχουμε παίξει και κρυφτό. Ναι, με τις άλλες δύο, την Ελένη και την Μελίνα. Η Ελένη πλέον δεν έχει καν Roblox, να ξέρετε. Και... Η Ελένη δεν είναι εκεί. ναι, τσακωθήκαμε το πρωί. Μόνο αυτό ξέρουμε να κάνουμε, τέλος πάντων. Άσχετο. Όχι το πρωί, έχουμε τσακωθεί μήνες. Ένα μήνα μέρα. Η Μιχαέλα θέλει να το θέσει ότι η Μιχαέλα με την Ελένη... ναι, τσακώνονται συνεχώς. Τι αυτό η Ελένη. Τι? Αν το δει αυτό η Ελένη. Σιγά που θα μας κράξει κιόλας. Ως κάποια. Ναι. Α, Μιχαέλα, βρήκα τι θα φοράμε στη δουλειά μας. Κοίτα λίγο τι βρήκα. Μιτζή, σούπε. Ποιος είναι? Φύγε. Εσύ πριν δεν έφυγες, ρε. Για φύγε. Φύγε, άντε. Σουτ. Τρόμαξα. Και σου λέει, α, βρήκα τρελής. Yeah, tonight. Can you go, please? Miss, please go. Φύγε. Φύγε. Συνήθως τα βίντεο, πόση ώρα είναι? Κρατάνε 21-22 λεπτά. Εντάξει, εμείς δεν θα το ξανατραβήξουμε όπως χτες. Έκαμε βίντεο, Χτες το είχαμε παρατραβεί. δεν μπορώ άλλο. Τώρα. Δηλαδή ξενέρα. Πού βρήκες αυτά τα ακουστικά? Είναι πρίντς. Καλά. Θα βρω κάτι. Έχω ωραίο σκηνό.
Εντάξει, δεν είπαμε ότι έχεις χάλιο. Μια χαρά, το καλύτερο. Παιδιά, ξεχνάμε να... Σήμερα έπαιξα με τα γόρια στο Μανώλη και το κόσμο. Και είχα πάει σε μια φίλη μου. Και δεν έπαιξε να πω αγόρια. Και τους είπα ότι είναι κορίτσια. Και είπα ότι μία ήταν η Μαρία και η άλλη ήταν η Πελίνα. Και τους έπαιξε και είχαν ντυθεί αγόρια. Και είχε βάλει αυτόματο. Οκ. Και μετά είπε, ρώτησε, you're ugly. Και your name is ugly, Naples. Και λέει η φίλη μου, no. Και εγώ είπα, you must have this name. Μάλιστα. Τι ωραία. Καλά. Σήμερα τελειώσαμε με τη δουλειά μου. Γιατί σχολάμε. Αφού κάναμε το 24ωρο challenge, νομίζω πρέπει να κλείσει αυτό το βίντεο. Γιατί κάναμε 24 ώρες να είμαστε αστυνομικοί. Έγινε κάποια περίεργα. Αλλά πρέπει να σας είχαμε τραβήξει πλάνα από χθεσινό καβγά. Εντάξει, με την Ειρήνη, τέλος πάντων. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα γίνει διάση. Ναι, λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Και θα σας χαρούμε να το δούμε και σε ένα άλλο ακόμα βίντεο της Δέσποινας. Ναι, κάντε like και εγγραφή και comment ό,τι επιθυμείτε. Και πατήστε και κούμπελο. Φτάσουμε σε 100 εγγραφές, η Δέσποινα θα μπορεί να είναι και πιο χαρούμενη και μάλλον θα ανεβάζει και βίντεο πιο συχνά. Και θα σας ανεβάσω ένα επικό βίντεο που δεν πρόκειται να ξανανεβεί. Μονάχα πάμε 1000 εγγραφές, θα δούμε. Τι 1000 εγγραφές πρώτα και μετά φτάνουμε. Εντάξει, θα δούμε είπαμε, θα δούμε. Έχουμε καιρό ακόμη, είμαστε στη... Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή, subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Γεια σας! Bye! Love you.